Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Δεόμαστε υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη επαρχία ταύτη, των ευλαβών προσκυνητών, δωρητών και αφιερωτών της Αγίας και Ιεράς Μονής ταύτης, εν τη δε και των δούλων του Θεού, των εορταζόντων την Αγία εορτήν και πανηγυρήν ταύτην, και προσφερόντων τα δώρα ταύτα μετά των οικείων αυτών. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Και δεόμεθα υπέρ του διαφυλευθύνε την Αγία και Ιεράν Μονήν ταύτην, και πάσαν Μονήν πόλη και χώραν απορχής λιγούριμου σεισμού καταποντισμού, πυρός με χέρας επινομής αλαφήνα εφηλή πολέμου και φύδι θανάτου, υπέρ του ήλαιον ευενή και διάλακτου γερέστερων αγαθών και φιλάτων Θεών ημών, που αποστρέψει και διασκεδάσε βάσαν και καιρώσεων, και καθημών κινουμένην, και είσαστε ημάς της επικειμένης δικαίας από απειλής, και ελεήσε ημάς. Eleison, Kyrie eleison, Kyrie και εξ αυτών θα λέγεις κυρίους άδας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, το σύντον, τον ήλιο και το ιερές των Κύριων, που και βαδοθήσονται παντός αγαθούς, εκτόγεσαν και πείνασαν, παντός αγαθούς, εκτόχεσαν και πείνασαν, ζητούμε στον Κύριον, που πελατωθήσονται παντός αγαθούς. Μαζευτήκαμε σήμερα, αγαπητοί καλοδίτους, να στείλει την όχθη και η χώρο του Ιερού του Αγίου και Δόξου του Μάρτυρου του Ευαγγελού, τον Αγίου και Δόξου του Αφανού Μαρτύρων, Ραφαήλ, πολλά και ειρήνη σε την Ισολέζων, Ηλαψάντων και Αθλησάντων, τον Αγίου και Δικαίων των Πατώρων Ιακήμ και Άνης, και πάντως σου των Αγίων ελεήσει και σώσει μας ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Θα ήθελα, αγαπητοί μου αδελφοί, να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Πάτερ Δωρόφιλο και όλους τους πατέρες για αυτή τη φιλοξενία Αβραμιαία. Εύχομαι σε όλους σας
η Παναγία να σκέπει εμάς και τις οικογένειές μας. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάδα φυλάξει πάντα μας. Καλώς ημέρουμε αύριο με υγεία.